Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Έφη και το Sweet Walks και σήμερα θα φτιάξουμε την πιο αφράτη, νόστιμη καρυδόπιτα. Πάμε να ξεκινήσουμε να δείτε πόσο εύκολα θα ετοιμάσουμε αυτό το πεντανόστιμο γλυκό. Για το σιρόπι θα χρειαστούμε 600 ml νερό, 600 γραμμάρια ζάχαρη και μια φλούδα λεμόνιου. Από την ώρα που θα πάρει βράση θα βράσουμε άλλα 5 λεπτά. Ας δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε. 7 αυγά, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια σεμιγδάλι ψηλό, 20 γραμμάρια κακάο, 50 γραμμάρια αλεύρι, 200 γραμμάρια καρύδι, 50 ml ηλιέλαιο, λίγο αλάτι, 1 κουταλιά της σούπας μπέικιν, 2 κάψουλες βανίλιας και 1 κουταλιά του γλυκού κανέλα. Το μυστικό για να γίνει η καρυδόπιτά μας τόσο αφράτη είναι να χτυπηθούν σωστά τα αυγά με τη ζάχαρη και το αλάτι στην αρχή. Οπότε θα ξεκινήσουμε με το μίξερ και θα χτυπήσουμε τα αυγά μας, θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και το αλάτι και θα χτυπήσουμε για περίπου 5 λεπτά. Θέλουμε το μείγμα μας να μην έχει μεγάλες φουσκάλες από τα αυγά, αλλά να είναι κάπως έτσι. Θα συνεχίσουμε προσθέτοντας το αλεύρι και κοσκινίζοντάς το. Με τον ίδιο τρόπο θα προσθέσουμε και το κακάο. Θα συνεχίσουμε με το baking powder, την κανέλα και τις βανίλιες. Και με έναν αυγοδάρτη θα προσπαθήσουμε να ενσωματώσουμε όλα τα υλικά όσο πιο απαλά γίνεται για να μην ξεφουσκώσει το μείγμα των αυγών. Κάπου εδώ θα προσθέσουμε και το σεμιγδάλι. Θα συνεχίσουμε να ανακατεύουμε με τον ίδιο τρόπο. Και θα προσθέσουμε και το ηλιέλαιο. Βλέπετε, κάθε φορά δεν προσπαθώ να ενώσω εντελώς όλα τα υλικά μέσα στο μείγμα, απλά σιγά σιγά προσθέτω και τα υπόλοιπα, μέχρι να έχουμε ένα μείγμα σαν αυτό. Ήρθε η στιγμή να κόψουμε τα καρύδια μας. Θα πάρουμε το κόφτη και θα τα κόψουμε να έχουν ένα μέγεθος σαν αυτό περίπου και θα τα προσθέσουμε στο μείγμα. Θα ανακατέψουμε απαλά με κοφτές κινήσεις και το μείγμα μας είναι έτοιμο να μπει στο ταψάκι του και να ψηθεί. Θα βάλουμε λίγο λάδι ή λίγο βούτυρο, ό,τι θέλετε εσείς, και θα αλείψουμε πολύ καλά το ταψί μας στη βάση του και στα πλαϊνά. Και θα προσθέσουμε το μείγμα. Και άλλο ένα μυστικό της πιο νόστιμης καρυδόπιτας είναι η σοκολάτα που θα προσθέσουμε τώρα. Έχουμε κόψει 100 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα και θα την προσθέσουμε επάνω στο γλυκό μας. Με ένα κουταλάκι θα βυθίσουμε τα μεγαλύτερα κομμάτια. Και θα ψήσουμε την καρυδόπιτά μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για μισή ώρα περίπου, ανάλογα με το φούρνο. Και είμαστε έτοιμοι. Θα την αφήσουμε να κρυώσει για μισή ώρα. Θα προσθέσουμε το σιρόπι. Θα ρίξουμε τα 2 τρίτα από το σιρόπι μας, θα περιμένουμε 10 λεπτά και ύστερα θα προσθέσουμε το υπόλοιπο. Είναι ειλικρινά η πιο αφράτη, νόστιμη σοκολατένια καρυδόπιτα. Εύχομαι να σας αρέσει η συνταγή και να τη φτιάξετε. Θα περιμένω τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε. Να περνάτε υπέροχα.
Και μην ξεχνάτε, σας περιμένω στην παρέα μας για να φτιάξουμε κι άλλα πολύ πολύ νόστιμα και εύκολα γλυκά. Πολλά πολλά φιλιά σε όλους.